Γεια σας παιδιά, Γιάννη GR25 εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Pocket Edition και θα σας δείξω 10 πράγματα που ίσως να μην ξέρατε στο Minecraft. Ίσως. Όπως βλέπετε, το πρώτο πράγμα είναι ότι αν έχετε μπροστά σας έναν τοίχο και εκεί έχετε ένα τρενάκι εκεί πέρα, μπορείτε να μεταφερθείτε. Περιμένετε λίγο. Είδατε. Να, ξανά. Μπορείτε να μεταφερθείτε. Πάμε στο δεύτερο πράγμα. Το δεύτερο πράγμα είναι, όπως βλέπετε, το δεύτερο πράγμα είναι ότι περιμένετε, ναι, περιμένετε να αφήσω αυτά εδώ πέρα, τα πράγματα. Περιμένετε λίγο. Λοιπόν, το δεύτερο πράγμα είναι ότι αν πάρετε ένα πρόβατο, ένα άνδλι και ένα name tag και βάλετε τα αύλι, τέλος πάντων, και το πατήσετε και γράψετε στο name tag Jep και κάτω παύλα και βάλετε εδώ πρόβατα. Περιμένετε λίγο να μπω μέσα, να πάρω το τέτοιο τέλος πάντων. Και αν βάλετε εδώ πρόβατο και το ονομάσετε Jep, το πρόβατο θα αρχίζει και θα αλλάζει χρώματα, όπως βλέπετε. Αλλά πρέπει να το έχετε ονομάσει Jep. Είναι ωραίο αυτό. Ωραίο τρικάκι. Έτσι να αλλάζει χρώματα. Είναι πολύ ωραίο. Πάμε στο τρίτο πράγμα. Το τρίτο πράγμα είναι ότι αν έχετε εκεί έναν σκελετό και μπροστά ένα creeper, ο σκελετός θα θέλει να με πετυχαίνει, αλλά θα πετυχαίνει το creeper. Κοιτάξτε, βλέπετε, ο σκέλετον σκοτώνει το creeper επειδή είμαι εγώ μπροστά του και ο σκέλετον θέλει να με σκοτώσει και το σκότωσε. Και πάμε στο τέταρτο πράγμα. Το τέταρτο πράγμα είναι ότι αν φτιάξεις έναν, περιμένετε να μπω μέσα, έναν golden τέτοιο, πώς το λένε εκεί, θα σας δείξω. Περιμένετε να φτιάξουμε το golden. Και το φτιάξαμε. Περιμένετε να βγω. Και αν πάρουμε αράχνη, περιμένετε να πάρω και τα diamond επειδή θα μου χρειαστούν. Λοιπόν, όλοι ξέρουμε πως άμα βάλουμε spider, το spider
ο γκόλεμ θα σκοτώνει το spider. Κοιτάξτε, όπως βλέπετε. Τη σκοτώνει. Ενώ βάλετε creeper θα τον αφήσει ήσυχο. Να βλέπετε, θα τον αφήσει ήσυχο το creeper. Δεν ξέρω γιατί θα το αφήσει ήσυχο, αλλά δεν ξέρω. Πάμε στο πέμπτο πράγμα. Το πέμπτο πράγμα είναι, περιμένετε να αφήσουμε αυτά, ότι αν πάρεις pumpkin και το βάλεις στο κεφάλι σου και βάλεις Enderman, οι Enderman δεν θα σου κάνουν τίποτα, όπως είδατε. Δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν θα σου κάνουν τίποτα οι Enderman, να. Αλλά τα creeper θα σε σκοτώνουν κανονικά. Περιμένετε να βγάλουμε το τέτοιο, το pumpkin, πώς λένε εκεί, το γάμο το. Και πάμε στο πέμπτο πράγμα. Στο έκτο. Το έκτο είναι ότι αν έχεις ένα σπίτι από, πώς το λέγανε, συγγνώμη, ξέχασα. Όταν είμαι αγχωμένος ξεχνάω όλα τα πράγματα. Από αυτό που γίνεται, τέλος πάντων, η πύλη για το Ever. Πώς το λέγανε. Sorry παιδιά, αλλά ξέχασα. Τέλος πάντων, αν έχεις τέτοιο και βάλεις TNT, περιμένετε να τα βάλω λίγο πιο εκεί. Τα TNT δεν θα σε σκοτώσουν. Κοιτάξτε. Όχι ποτέ, ενώ δεν θα κάνουν τίποτα κακό στο τέλος πάντων σε αυτό. Για το Ever. Και ναι, είναι ένα ωραίο κολπάκι πάλι. Να κάτσεις μέσα στο σπιτάκι αυτό, να κάνεις ένα σπιτάκι και άλλος να έρθει να γκρεμίσει το σπίτι σου, αλλά δεν θα μπορεί. Πάμε στο 7ο. Το 7ο είναι ότι αν έχουμε TNT εδώ, γυαλί εδώ και κολλήσουμε καλά στο γυαλί και ανάψουμε το TNT, κοιτάξτε τι θα γίνει. Δεν θα χάσουμε ζωή. Φάγαμε μόνο μισό damage. Μισή ζωή μόνο. Περιμένετε. Χάσαμε μισό damage. Πάμε στο 8ο. Το 8ο είναι, περιμένετε να αφήσουμε αυτά μέσα. Το 8ο είναι ότι αν έχεις snowball, περιμένετε να κοιμηθώ τέλος πάντων για να γίνει μέρα. Είμαστε στο 8ο πράγμα. Να το βάλουμε μέσα. Πάμε στο 8ο πράγμα. Όταν έχουμε snowball μπορούμε να σπάσουμε το σκηνή. Κοιτάξτε. Είδατε, σπάσαμε το σκηνή. Πάμε παρακάτω. Περιμένετε, αυτά θα μας χρειαστούν πάρα πολύ.
και να πάρουμε και από εδώ. Λοιπόν, αυτό το κολπάκι είναι ότι αν βάλεις αυτόν, περιμένετε να το κάνω. Αυτόν και του πετάμε μπάλες, θα τρώει damage. Βλέπετε. Και έτσι θα πεθάνει. Και έτσι θα πεθάνει. Ωχ, ξέχασα. Πέθανε, επειδή το... Βασικά, περιμένετε. Το κολπάκι εδώ είναι ότι αν βάλετε αυτό το τέρας, τέλος πάντων, και έχετε snowball και τον πετυχαίνετε, τρώει damage και έτσι θα χάσει. Είμαστε στο 9, έτσι. Τώρα πάμε στο 10ο και τελευταίο πράγμα. Το 10ο και τελευταίο πράγμα είναι ότι αν έχεις κρεβάτια και πας στο κάτω κόσμο, και πας στο ever, θα δείτε και βάλετε το κρεβάτι τέλος πάντων για να κοιμηθείτε, θα γίνει αυτό. Είδατε. Τώρα εγώ χάνω. Όπως είδατε, άμα βάλουμε κρεβάτι θα κάνει αυτό. Είδατε. Περιμένετε. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε και αν σας άρεσε μην ξεχάσετε κάντε ένα like, ένα share για να το δουν και φίλοι σας και γράψτε τη γνώμη σας κάτω στα comment. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!